Κάνουμε μια ειρηνική εκδήλωση. Ειρηνική. Ούτε μιλήσαμε, ούτε φωνάξαμε, ούτε υβρίσαμε κανένα. Είναι ένας άχρηστος! Ούτε και θα υβρίσουμε. Ούτε υβρίσαμε, ούτε θέλουμε να υβρίσουμε, ούτε πετροβολήσαμε. Είναι ένας άχρηστος! Άχρηστος και ούτε ο κόσμος θα με βγάλει. Έμορφος άνθρωπος είμαι. Πρόεδρος, για μένα σκουπίδι. Δεν κουραστήκαμε να μας κυβερνάει η βλακεία. Από σήμερα θεωρείστε όργανα δικτατορίας, διότι αυτόν αποτελείται αυτή τη στιγμή, με τα όργανα σας εκεί, όργανα δικτατορίας. Είσαστε υπάλληλοι δικτατορικού καθεστώτος και προστατεύετε αντί των Κυπριακών λαών, προστατεύετε κάποια χαϊβάνια ύποπτους ηθικής αυτουργίας, μαζικής δολοφονίας 13 ατόμων. Είστε ντροπή και για το αστυνομικό σώμα και για την Κυπριακή Δημοκρατία, η οποία από αυτήν τη στιγμή αποτελεί δικτατορικό καθεστώς. Σας φτύνουμε ομαδικά σαν Κυπριακός λαός. Ούτε υβρίσαμε κανένα. Χεσμένους με το συμπάθειο σας έχουμε και εσάς και αυτούς που προστατεύετε. Φασίστας είναι και φαίνεται! Φασίστας είναι και φαίνεται! Σας φτύνουμε ομαδικά σαν Κυπριακός λαός.